Δυο αλαντάλων φιλενάδες, δυο κολλητές γιαγιάδες, ένας αρχηγός διαχειριστής και ένας θηρορός υπασπιστής. Ένα ζευγάρι νέοι, ένα ζευγάρι γκέι, ένας χωρισμένος με παιδί και μια γιαγιά που στείνει αυτή, που να χωνέσουν όλοι αυτοί. Η καλή χώρα παντού, με εξαίρεση την πολυκατοικία. Η καλή χώρα παντού, ποιος την προδόπα αυτή τη μάχη. Ο Θανάσης, ο διαχειριστής, Θανάση! θέλει οδηγίες χρήσης. Τι άσταση να κάνω τώρα έτσι για να έρθει η γυναίκα μου σε... Παλιάτσου. Ο Μανώλης, ο θηρορός, θέλει το φάρμακό του. Μπορείς να μου δείξεις νόσο ακόμα γιατί με φτιάχνουν πολλοί στολές. Η Παναγιώτα θέλει τα νίκια. Τα λεφτά μου. Αν μπορείτε να δείξετε λίγη κατανόηση. Μα τι λέτε βρε κορίτσια. Σε 2 μέρες να έχετε μαζέψει τα μπογαλάκια σας και να το καθαρίσετε. Λιμένο θα το κάνετε. Η Ελένη θέλει να πάρει τα βουνά. Έπιασα δουλειά. Κιλιμάντζαρο. Μια πατάτες και ένας φλακιούρας και ένας στα 4 παρακαλώ. Αναψυκτικό θα πάρετε. Η Αλίκη θέλει καριέρα. Εγώ τώρα χτίζω καριέρα. Έδειξα στον κόλο σου. Η Βασιλική και η Μέρη θέλουν. Πρώτη φορά είδα ανδρικό πέος. Τόσα χρόνια άκουγα. Το περίμενα κάπως πιο εντυπωσιακό. Όλες κάπως πιο εντυπωσιακό το περιμέναμε. Ο Τάκης θέλει την Αν άλλη. δεν είχα κοπέλα θα σας φιλούσα στο στόμα τώρα. Ορίστε. Η Λουκία ξέρει τι θέλει. Πάνω. Από πάνω. Ο Μάρκος και ο Χρήστος θέλουν ο ένας τον άλλον. Ποιο μου φιλούσες μέχρι χτες. Μα μην το λέτε αυτό. Μπορεί να είναι και ομοφυλόφιλοι. Κοιτάξτε τους. Είναι η δίπλα σας. Ή από πάνω. Εμένα μου αρέσει να είμαι από κάτω. Ή από κάτω σας. Πού έχουν το σημείο G οι γυναίκες. Στο κεφάλι. Γι' αυτό πάει τόσο συχνά κομμωτήριο. Είναι οι άνθρωποι της διπλανής πολυκατοικίας. Μας ακούνε. Σ' άλλαξε τα φώτα. Μας βλέπουν. Έρχεται η πολυκατοικία. Από τον Οκτώβριο όλος ο κόσμος θα μιλάει για αυτήν.